Αγαπητοί τηλεθεατές, καλησπέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία, μια συμπαραγωγή του ΡΙΚ και του Ινστιτούτου Κύπρου. Στην εκπομπή αυτή συζητάμε θέματα παγκόσμιας σημασίας που απασχολούν όλους μας, καθώς επίσης και θέματα που αφορούν άμεσα την καθημερινότητά μας. Η σημερινή μας πολύ ενδιαφέρουσα εκπομπή έχει θέμα 18 μήνες πανδημίας, τι μάθαμε και τι πρέπει να ερευνήσουμε. Έχει ήδη περάσει 1,5 χρόνος από τις αρχές του 2020, όταν και πρωτοεμφανίστηκε η πανδημία του κορονοϊού, φέρνοντας τα πάνω κάτω στις ζωές μας, ενώ μέχρι στιγμής στοίχησε τη ζωή σε εκατοντάδες χιλιάδες συνανθρώπους μας ανά το παγκόσμιο. Μετά το αρχικό σοκ και τις μακάβριες ειδήσεις και έπειτα από 3 κύματα πανδημίας και συνεχείς περιορισμούς, σήμερα, 18 μήνες αργότερα, η ανθρωπότητα αρχίζει να κινείται σε πιο φυσιολογικούς ρυθμούς. Έχουν δημιουργηθεί εμβόλια σε χρόνο ρεκόρ, ενώ οι εμβολιασμοί παρόλα τα θέματα τους προχωρούν κανονικά. Αν και όχι με τους ρυθμούς που θα θέλαμε. Η ανθρωπότητα ελπίζει ότι το δυσάρεστο κεφάλαιο του κορονοϊού βρίσκεται στο τέλος και ότι θα πάμε επιτέλους πίσω στην κανονικότητα. Είναι όμως έτσι τα πράγματα? Βρισκόμαστε πράγματι στο τέλος ή μήπως θα υπάρξει και άλλο κύμα ή κύματα? Και τι γίνεται με τις μεταλλάξεις? Θα μας προστατεύσουν τα υπάρχοντα εμβόλια ή θα χρειαστούμε καινούρια? Τι πρόοδος έχει γίνει στη βελτίωση των θεραπευτικών αγωγών? Αυτά και άλλα πολλά θα συζητήσουμε απόψε και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε εκλεκτούς επιστήμονες για να συζητήσουμε το θέμα αυτό. Μέσω Skype από Ελλάδα έχουμε τον Δόκτωρ Χαράλαμπο Γόγο, καθηγητή παθολογίας στο Πανεπιστήμιο Πατρών, διευθυντή της Παθολογικής και Λοιμοξιολογικής Κλινικής του Νοσοκομείου Metropolitan General και μέλος της Εθνικής Επιτροπής Αντιμετώπισης Λιμωδών Παραγόντων. Κύριε Γόγο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Επίσης, μέσω Skype, τον Δόκτωρ Γιώργο Χριστοφίδη, καθηγητή μεταδοτικών ασθενειών και ανοσίας και πρόεδρο του Ινστιτούτου Κύπρου. Κύριε Χριστοφίδη, καλησπέρα και σε εσάς. Στο στούντιο μαζί μας τον Δόκτωρ Κωνσταντίνο Τσιούτη, επίκουρο καθηγητή παθολογίας και πρόληψης και ελέγχου λοιμόξεων στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο και επικεφαλή της επιδημιολογικής ομάδας του Υπουργείου Υγείας. Κύριε Τσιούτη, καλησπέρα και σε εσάς. Καλησπέρα. Μαζί μας και απόψε για να συντονίσει επιστημονικά τη συζήτηση βρίσκεται ο καθηγητής Κώστας Παπανικόλας. Κύριε Παπανικόλα, καλησπέρα. Ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα, Νατάσα. Καλησπέρα, Λάμπη, Γιώργο και Κωνσταντίνε. Έχουμε απόψε ένα πολυσυζητημένο θέμα να πραγματευτούμε. Μια και είναι πολυσυζητημένο και σχεδόν στην καθημερινότητα των εκπομπών, θα προσπαθήσουμε, όπως είπαμε, να το εξετάσουμε από την επιστημονική σκοπιά, με μια προοπτική και όχι τα τρέχοντα θέματα της καθημερινότητας που ούτως ή άλλως συζητιούνται στα δελτία ειδήσεων, σε ειδικές εκπομπές και παρεμφερεί έντυπα και παρουσιάσεις. Σε αυτή την εκπομπή, μάλιστα, ξεκινήσαμε με 2 ειδικές εκπομπές, ένα για τον εμβολιασμό και τα εμβόλια και άλλο για την πανδημία το προηγούμενο φθινόπωρο, και μάλιστα 2 από τους συνομιλητές μας, ο καθηγητής Γόγος και Χριστοφίδης, είχαν συμμετοχή σε αυτές τις εκπομπές και το θεωρώ σωστό να κλείσουμε αυτή τη σειρά εκπομπών, μια και η σημερινή είναι η τελευταία της σεζόν, με την ανασκόπηση την επιστημονική. Ξέρουμε περισσότερα, ίσως πολύ περισσότερα από ό,τι ξέραμε ένα χρόνο πριν, και βέβαια ξέρουμε σαν επιστημονική κοινότητα το τι μάθαμε, αλλά και το τι θα θέλαμε να ξέραμε σήμερα για την αντιμετώπιση τόσο αυτής της πανδημίας όσο και άλλων που θα ακολουθήσουν αργά ή γρήγορα. Αυτό θα είναι και το κυρίαρχο θέμα μας, και για το συγκεκριμένο θέμα θα έλεγα να αρχίσουμε με 2 ερωτήματα, στο οποίο θα σας ζητήσω να τοποθετηθείτε ο καθένας διαδοχικά για να οριοθετήσουμε και την υπόλοιπη συζήτηση. Το πρώτο ερώτημα είναι αυτό που μόλις ανέφερα. Τι μάθαμε για τον συγκεκριμένο ιό και την επιδημιολογική του συμπεριφορά, εξέλιξη, μεταδοτικότητα,
και όπως και τις ηλικίες που επηρεάζει, γιατί ξέρουμε ότι οι πανδημίες διαφέρουν μεταξύ τους όχι μόνο στο χαρακτήρα τους, αλλά και στις ηλικιακές ομάδες επηρεάζουν. Δεν είναι πάντα οι πιο ηλικιωμένοι. Είναι χαρακτηριστικό η μεγαλύτερη πανδημία του 20ου αιώνα, η ισπανική γρίπη, επηρέασε όχι τους ηλικιωμένους, αλλά τους νέους. Και να μην θεωρείται δεδομένο ότι οι νέοι είναι απρόσβλητη και στο απειρόβλητο, το οποίο άρχισε νομίζω όχι μόνο να εμπεδώνεται, αλλά και να προκαλεί σημαντικά προβλήματα στην διάθεση των νέων να εμβολιαστούν. Ας αρχίσουμε με αυτό το ερώτημα. Το δεύτερο που θα ακολουθήσει είναι πιο εξειδικευμένο για τις τυχόν μεταλλάξεις. Ας αρχίσουμε άρα με αυτό. Τι μάθαμε από την αρχή της πανδημίας μέχρι τώρα, που είναι σημαντική γνώση για την επόμενη διαχείρισή της, και θα άρχιζα, Λάμπη, θα έλεγα να αρχίσεις εσύ τον κύκλο. Ναι, τα θέματα τα οποία μας απασχόλησαν από την αρχή της πανδημίας, και μιλάμε για μια πανδημία η οποία πραγματικά ήταν απρόσμενη στην έκτασή της. Γνωρίζετε πώς ξεκινήσαμε από μια μικρή επιδημία στην περιοχή του Ιουχάν και φτάσαμε σήμερα να έχουμε εκατοντάδες εκατομμύρια κρούσματα και 3,8 εκατομμύρια νεκρούς. Αυτό που μάθαμε λοιπόν είναι ότι ένας καινούριος ιός από την κατηγορία των κορονοϊών θα μπορούσε να κάνει μια τεράστια διασπορά και να κάνει μια τεράστια επιδημία. Και μάθαμε κυρίως τα χαρακτηριστικά του ιού, τα οποία είχαν δύο βασικά χαρακτηριστικά. Το ένα είναι η ιολογική του συμπεριφορά, δηλαδή η συμπεριφορά του σαν ιός, ειδικός πολλαπλασιασμός, για συστήματα βλάπτης, οδός του αναπνευστικού. Και το δεύτερο, το οποίο μάθαμε σχετικά με την ιολογική συμπεριφορά, είναι η δράση του ιού αυτού στην μονόδια απάντηση, στην ενωσιακή μας απάντηση. Και μάθαμε ότι ο ιός αυτός έχει σημαντική καταστροφική δράση, όχι μόνο μέσω της κυταροπαθογόνου δράσης, όπως συμβαίνει συχνά με τους ιούς, αλλά και μέσω της υπερφλεγμονώδους απάντησης, η οποία είναι αυτή που οδηγεί στη βλάβη πολλών οργάνων, πολλών συστημάτων και εν τέλει, όπως μάθουμε πλέον σήμερα, είναι και αυτή που οδηγεί στα χρόνια προβλήματα της COVID-λίμωξης, μιλάμε πάντα για τον ιό, post-COVID περίοδο. Οι αρρώστιοι γνώρισαν, οι οποίοι εξακολουθούν πλέον να παρουσιάζουν χρόνια προβλήματα λόγω αυτής της δραστηριότητας, της ιδιαίτερης δραστηριότητας του ιού, το ανοσολογικό, αυτοαντιστώματα, αυτοανοσία και το σύστημα και στη φλεγμονή, χρόνια φλεγμονή και βλάβη των απλών οργάνων, post-COVID περίοδος, post-COVID νοσήματα και βλάβη των οργάνων. Επίσης, επιδημιολογικά, μάθαμε ότι είναι ιός ο οποίος έχει μεγάλη μεταδοτικότητα σε σχέση με τους κορονοϊούς και ένα R0 είναι ανάμεσα στο 2 και το 3, γύρω στο 2,5. Και στη συνέχεια είδαμε ότι τα μεταλλαγμένα στελέχη του ιού παρουσιάζουν ακόμα μεγαλύτερο R0, μεγαλύτερη μεταδοτικότητα, που πριν να φτάσει και 50% ή και παραπάνω σε σχέση με το φυσικό στέλεχος, και το οποίο τροποποιεί επιδημιολογικά χαρακτηριστικά τη διασπορά της νόσου, και αυτό το είδαμε με την εμφάνιση του βρετανικού στελέχου και στη συνέχεια των επομένων στελεχών. Αυτό πιθανότατα θα το συζητήσουμε στη συνέχεια όταν μιλήσουμε για τις μεταλλάξεις. Αναπτύχθηκαν πολλά συστήματα επιτήρησης, ήταν πάρα πολύ σημαντική η επιδημιολογική επιτήρηση σε αυτό το διάστημα. Συστήματα τα οποία περιείχαν παράδειγμα και όχι μόνο, αλλά και κλινικά στοιχεία, νοσηλείες, εισαγωγή τιμές, θανάτους, ηλικίες που προσβάλλονται. Στην αρχή είδαμε ότι σε μια νόσο ασθενών με μεγάλη ηλικία και με νοσήματα, αλλά σιγά σιγά με την μεγάλη διασπορά την επέκταση είδαμε ότι προσβάλλει όλες τις ηλικίες, όπως πολύ σωστά είπες πριν, με αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή, ενώ ξεκινήσαμε από ηλικίες γύρω στα 60, να έχουμε φτάσει σε μέσες ηλικίες που κυμαίνονται γύρω στα 35 χρόνια. Δηλαδή είναι ένα νόσημα που πλέον αφορά τις νεότερες ηλικίες και οι οποίες είναι εκείνες που κάνουν μεγαλύτερη διασπορά. Φυσικά η παθογένεια του έχει να κάνει περισσότερο με αρρώστιες με υποκείμενα νοσήματα και ηλικιωμένους και λιγότερο με μικρότερες ηλικίες, αλλά σε κάθε περίπτωση έχουμε δει και περιπτώσεις ασθενών που προσελήφθησαν άσχημα, που προσελεύθηκαν στις μονάδες δυτικής θεραπείας και που είχαν και κακή έκβαση πολλές φορές σε χαμηλότερες ηλικίες, λόγω ιδιαιτεροτήτων που αφορούν την ανοσιακή τους απάντηση και την φλεγμόνη. Αυτά από μένα σε πρώτη φάση και μπορούμε στη συνέχεια να δούμε και τα περαιτέρω σχετικά με τις μεταλλάξεις.
Θα ζητούσα από τον Γιώργο να μας πει αυτός τι θεωρεί ότι μάθαμε από τη δικιά του σκοπιά, βέβαια, όχι του γιατρού πια, αλλά του βιολόγου, τι μάθαμε τους προηγούμενους 18 μήνες. Ναι, Κώστα, γεια σου. Καλησπέρα και στους φίλους που είναι εκεί. Δυστυχώς είχα ένα πρόβλημα με τον Νίκο. Δεν άκουγα καλά τι είπε ο Λάμπης προηγουμένως. Ίσως ήταν καλύτερο να περάσει στον Κωνσταντίνο για να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια πράγματα, γιατί πραγματικά δεν έχω ακούσει καθόλου τι είπε ο Λάμπης. Ναι, υπήρχε κάποιο πρόβλημα στον ήχο. Ο Λάμπης, κυρία, εστιάστηκε το τι μάθαμε από ιατρική πλευρά, αλλά ίσως να σχολιάσει πρώτα ο Κωνσταντίνος και επανέλθω σε εσένα. Θα σας πω ίσως περισσότερο από πλευράς πρόληψης και ελέγχου λοιμόξεων και δημόσιας υγείας τι μάθαμε σε σχέση με το τι ξέραμε ή τι ίσως νομίζαμε ότι ξέραμε στην αρχή της πανδημίας. Θα κάνω μια ιστορική αναδρομή στο πώς ξεκινήσαμε ίσως να εφαρμόζουμε κάποια μέτρα στην αρχή της πανδημίας για να δώσουμε μια εικόνα του ακριβώς όντως στην πορεία και μέσα από την εμπειρία και μέσα από την πρακτική έρευνα τι καταλάβαμε σιγά σιγά για τη συμπεριφορά αυτού του ιού. Αν θυμάστε, πέρσι στην αρχή της πανδημίας δώσαμε πολύ μεγάλη έμφαση στα αντισηπτικά, στα γάντια, στην απολύμαση των επιφανειών. Υπήρχε μπορούμε να πούμε και μια δημόσια ιστερία με το τι πιάνει καλύτερα τον κορονοϊό από τα απορρυπαντικά, από τα αντισηπτικά και τι ποσοστό αλκοόλης και όλα αυτά. Και σήμερα πλέον αυτό δεν έχει ακριβώς εγκαταλειφθεί, αλλά νομίζω ότι δεν του δίνουμε πια τόσο μεγάλη σημασία. Θεωρούμε ίσως και κάποια πράγματα αυτονόητα, ότι τα κοινά απολυμαντικά, τα κοινά αντισηπτικά λειτουργούν μια χαρά, ότι τα γάντια δεν έχουν πλέον τόση σημασία σε επίπεδο κοινωνίας, είναι μόνο για συγκεκριμένους χώρους. Και υπήρχε και μια μεγάλη συζήτηση και για τις μάσκες, βέβαια, η οποία και συνεχίζεται ακόμα. Αυτό γιατί συνέβη? Αυτό συνέβη γιατί στην αρχή βλέπαμε όντως, όπως είπε και ο κύριος Γόγος, από μια μικρή επιδημία στη Ιουχάν, ξαφνικά μέσα σε ένα μήνα να έχει επεκταθεί σε τόσες υπήρους. Καταλάβαμε πόσο μεταδοτικό είναι. Αλλά όταν μιλάμε για κάτι που είναι μεταδοτικό, κοιτάζουμε να δούμε τις οδούς μετάδοσης, τις κύριες οδούς μετάδοσης, με ποιους τρόπους μεταδίδεται. Και ενώ στην αρχή λέγαμε μεταδίδεται από άνθρωπο σε άνθρωπο, μεταδίδεται και μέσω επιφανειών, καταλάβουμε ότι το μεγάλο ποσοστό της μετάδοσης είναι από άνθρωπο σε άνθρωπο, κυρίως σε κοντινή απόσταση, αλλά υπό κάποιες συνθήκες και σε πιο μακρινές αποστάσεις, κυρίως με τα σταγονίδια δηλαδή και τα αεροσταγονίδια. Οπότε εκεί άρχισε να αλλάζει η πρακτική και να δίνουμε περισσότερη σημασία στη φυσική αποστασιοποίηση, περισσότερη σημασία στα θέματα συνοστισμού και ίσως όχι την πρέπουσα σημασία σε θέματα αερισμού, κυρίως κλειστών χώρων. Τώρα πια τους τελευταίους μήνες κιόλας έχουμε αρκετές μελέτες που μας δείχνουν ότι ο ιός μεταδίδεται πολύ λιγότερο σε εξωτερικούς χώρους, γιατί ακριβώς δεν δημιουργεί, ίσως να το πω έτσι, μπορώ να πάρω αυτόν τον όρο, αρκετό φορτίο σε ανοιχτούς χώρους ώστε να μεταδοθεί σε πολλά άτομα και γι' αυτό κιόλας στραφήκαμε τους τελευταίους μήνες κιόλας στο να δίνουμε μεγαλύτερη σημασία στις συναθρήσεις σε εξωτερικό χώρο. Χωρίς να είναι μηδέν η μετάδοση εκεί, αλλά είναι πάρα πολύ λιγότερη. Οπότε μάθαμε ότι δεν είναι πάντα αυτό που νομίζεις, αυτό που έχεις μάθει από άλλους κορονοϊούς ή και από την γρίπη. Γιατί η μεγάλη μας εμπειρία από πανδημίες ήταν από την γρίπη κυρίως, την πανδημική γρίπη, κυρίως του 2009, η οποία φαίνεται ότι όντως ο ιός της γρίπης μπορεί να μεταδίδεται λίγο διαφορετικά, περισσότερο σε μικρές αποστάσεις παρά με τα αεροσταγονίδια, τα αεροζόλ που λέγανε. Οπότε αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πράγμα που μάθαμε και αυτό νομίζω ότι από εδώ και πέρα, για εμάς που κιόλας ασχολούμαστε και διδάσκουμε κιόλας σε αυτόν τον τομέα, θα αλλάξει ακόμα και τον ορισμό των τρόπων μετάδοσης. Λέγαμε μετάδοση μέσω σταγονιδίων, είναι διαφορετική από τη μετάδοση μέσω αεροσταγονιδίων, των αεροζόλ. Τώρα θα αλλάξει. Αυτά τα πράγματα πλέον μπαίνουν μαζί και ίσως μπει και ακόμα μια κατηγορία εδώ πέρα, με αφορμή ακριβώς τον SARS-CoV-2. Από πλευράς δημόσιας υγείας τώρα, αυτό που μάθαμε και καταλάβαμε είναι ότι όσο και αν νομίζεις ότι είσαι έτοιμος και προετοιμασμένος, δεν είσαι αρκετά. Όντως, ο SARS του 2003, ο SARS-1, ήταν μια καλή αφορμή για να δημιουργήσουμε θαλάμους SARS, για να αρχίσουμε λίγο έτσι μια πανδημική ετοιμότητα με διάφορα σχέδια δράσης. Από το 2009
δημιουργήσαμε σχέδιο ετοιμότητας για την πανδημική γρίπη, αλλά και πάλι φαίνεται ότι ούτε οι δομές δημόσιας υγείας, διεθνώς και οι εθνικές, ήταν αρκετά έτοιμες, ούτε τα συστήματα υγείας ήταν καλά προετοιμασμένα για να δεχτούν όλο αυτό το κύμα ανθρώπων με συμπτώματα, με σοβαρά συμπτώματα που χρειαζόντουσαν και κοινούς θαλάμους, αλλά και μονάδες εντατικής θεραπείας. Οπότε ελπίζω ότι όντως θα πάρουμε ένα μάθημα από αυτό. Στο επιδημιολογικό κομμάτι, βασικά πάρα πολύ γνώση συσσωρεύτηκε. Η προηγούμενη φάνηκε ελλειπής και ανεπαρκής ίσως, αλλά μετά από 18 μήνες, τουλάχιστον όσο αφορά αυτή τη μορφή, αισθάνεστε ότι υπάρχει πάρα πολύ γνώση. Ακριβώς, γιατί η επιδημιολογία είναι ένας τομέας που όσα μοντέλα και αν φτιάξεις και αν κάνεις, αν δεν έχεις πρακτική εμπειρία να μπορείς να την ερευνήσεις, δεν μπορείς να προχωρήσεις παρακάτω στην πραγματικότητα. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Γιώργο, θα περάσω κατευθείαν, είναι και μια καλή γέφυρα στο δεύτερο ερώτημα, το οποίο μπορείς να σχολιάσεις σε συνδυασμό και του πρώτου, δηλαδή τι θεωρείς εσύ ότι μάθαμε, σχετικά με το προεξέχον ερώτημα που κυριαρχεί μάλιστα πρόσφατα στην επικαιρότητα των μεταλλάξεων, δεδομένης της Ινδικής, του Δέλτα, της μετάλλαξης Δέλτα και της αντιμετώπισης της, που περισσότερο είναι και βέβαια στο γνωστικό σου αντικείμενο σαν μοριακού βιολόγου. Ναι, να αρχίσω καταρχήν τώρα πάω σε τον Κωνσταντίνο και κατάλαβα και τι είχε πει ο Λάμπης προηγουμένως. Αυτό που ανέφερε ο Κωνσταντίνος πραγματικά είναι αυτό που μάθαμε, το πιο βασικό μάθημα, το πιο κύριο μήνυμα που πήραμε αυτόν τον καιρό. Ενώ αρχίσαμε όλο αυτό το πανικό, δικαιολογημένα, δεν ξέραμε από πού προέρχεται αυτός ο ιός, τι είναι και πώς μεταδίδεται. Βασιστήκαμε στα δεδομένα που είχαν από την Τρίτη προηγουμένως και άλλους παρόμοιους ιούς. Φάνηκε ότι η μετάδοση είναι λίγο διαφορετική. Αυτό που μάθαμε πραγματικά και μπορούμε να προφυλαχτούμε ανάλογα τώρα είναι ότι ο ιός είναι πολύ πιο αερομεταφορόμενος από αεροσταγονίδια παρά αυτό που νομίζαμε στην αρχή. Όπου απολυμμέναμε επιφάνειες, φορούσαμε γάντια, απολυμμέναμε φαγητά κλπ. Αυτό φάνηκε ότι πια δεν ήταν τόσο σημαντικό. Θα σταματήσω εκεί, γιατί νομίζω αυτό επιδημιολογικά αυτό ήταν το πιο σημαντικό μάθημα που πήραμε τους τελευταίους μήνες. Τώρα, πηγαίνοντας στις μεταλλάξεις. Να αρχίσουμε λέγοντας ότι οι μεταλλάσσονται, όλοι οι μεταλλάσσονται. Και μεταλλάσσονται συνεχώς. Όσο πιο γρήγορη είναι η διάδοσή τους, τόσο περισσότερες μεταλλαγές θα προκύπτουν. Και όσο πιο γρήγορη και ευρεία είναι η διάδοσή τους, τόσο πιο οι πιθανότητες να ισχυροποιηθεί, να εγκατασταθεί μια μεταλλαγή, τόσο περισσότερες είναι. Γι' αυτό βλέπουμε τώρα μεταλλαγές να ξεμπηδούν, για παράδειγμα, από την Ινδία, από την Βραζιλία, από άλλες χώρες όπου η διάδοση, ακόμα και η βρετανική μετάλλαξη, ξεπήδησε όταν η διάδοση ήταν πολύ ισχυρή στην Βρετανία. Γι' αυτό πρέπει να περιμένουμε και άλλες μεταλλάξεις στο μέλλον. Οι μεταλλάξεις που είχαμε μέχρι στιγμής, οι περισσότερες, εκτός από μία-δύο που πιστεύουμε ότι δημιούργησαν προβλήματα και πιστεύουμε, δεν ξέρουμε ακριβώς πόσο, προβλήματα και στους εμβολιασμούς, αυτό που έκανε ήταν να ενισχύσουν τη διάδοση του ιού. Πώς γίνεται τώρα αυτό δεν το ξέρουμε ακριβώς. Υπάρχουν αρκετά δεδομένα. Ακριβώς για ποιο λόγο η διάδοση του ιού, αν για παράδειγμα το φορτίο είναι μεγαλύτερο, αν η σύνδεση του ιού με τον υποδοχέα είναι πιο ισχυρή, αυτά ακόμη ερευνούνται. Αλλά αυτό μάθαμε ότι και η βρετανική μετάλλαξη που έκανε το δεύτερο κύμα κυρίως στην Ευρώπη και η ινδική μετάλλαξη που κάνει το κύμα που φαίνεται να επέρχεται, ελπίζω να είναι πολύ μικρότερο στην Ευρώπη, αλλά έκανε και μεγάλο πρόβλημα στην Ινδία, ότι μεταδίδεται ο ιός τουλάχιστον 60% πιο γρήγορα από ό,τι μεταδιδόταν ο προηγούμενος ιός, ο βρετανικός ιός. Όχι ο αρχικός ιός του Βουχάν, το βρετανικό στέλεχος. Αυτό που πρέπει να μάθουμε τώρα είναι ποιες μεταλλάξεις θα περιμένουμε.
Και είναι πολύ, πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό που πρέπει να κάνουμε εμείς στα εργαστήρια είναι να κατανοήσουμε πόσες περισσότερες μεταλλάξεις μπορούμε να περιμένουμε. Και ανάλογα και με το τι θα μάθουμε από εκεί, πώς θα προστατευτούμε στο μέλλον και πώς θα είμαστε έτοιμοι για αυτές τις μεταλλάξεις. Δηλαδή, πόσες μεταλλάξεις σηκώνει αυτός ο ιός για να γίνει ακόμη πιο μεταδοτικός. Σε ποια σημεία του γονιδιώματος του ιού μπορούν να γίνουν μεταλλάξεις που να το κάνουν πιο μεταδοτικό. Ποια σημεία του γονιδιώματος, το γονιδιώμα είναι το γενετικό υλικό του ιού που παράγει τον ιό. Σε ποια σημεία αυτού του γενετικού υλικού μπορεί να γίνουν μεταλλάξεις που δεν τις αντέχει ο ιός, οπότε δεν πρέπει να τις φοβόμαστε πια. Για να το κάνουμε αυτό πρέπει να καταλάβουμε πόσες μεταλλάξεις κυκλοφορούν. Και για να το επιτύχουμε αυτό πρέπει να αλληλουχίσουμε τους ιούς σε ένα μεγάλο ποσοστό των ιών, που δεν το κάνουμε αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι εκεί είναι το μεγάλο στοίχημα, να κατανοήσουμε ποιες μεταλλάξεις θα περιμένουμε και πώς τις αντιμετωπίσουμε στο μέλλον. Για να το επεξεργαστούμε λίγο περισσότερο, αυτό που προτείνεις είναι μια ερευνητική κατεύθυνση τώρα. Αυτή η μελέτη θα γίνει σε εργαστήρια. Η μελέτη θα γίνει σε εργαστήρια. Να το ξεκαθαρίσουμε. Μιλάμε για εργαστηριακή έρευνα σε απομονωμένα εργαστήρια, προκαλώντας ίσως και μεταλλάξεις εργαστηριακά, οι οποίες θα μελετηθούν και να βρούμε τρόπους αντιμετώπισης τους εδώ και τώρα και όχι όταν εμφανιστούν στην κοινωνία. Καλά το καταλαβαίνουμε? Αυτό πρέπει να γίνει, ναι. Αυτό γίνεται τόσο καιρό με όλους τους διαφορετικούς ιούς. Πρέπει να κατανοήσουμε οι διάφορες μεταλλάξεις που υπάρχουν, κυκλοφορούν, δημιουργούνται, πιθανόν να δημιουργηθούν, τι θα σημαίνουν όλες αυτές. Αυτή η μελέτη, Γιώργο, είναι εργαστηριακή, δηλαδή in vitro σε κλειστά εργαστήρια, ή μπορεί να γίνει και θεωρητικά σε υπερυπολογιστές όπου προσομοιώνονται η μοριακή εξέλιξη του γονιδιώματος? Αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση, Κώστα, και πρέπει να γίνονται και τα δύο. Δηλαδή να υπάρχουν μοντέλα σε υπερυπολογιστές που θα μπορούσαν να προσομοιώσουν την συμπεριφορά του ιού με τις διάφορες μεταλλάξεις, αλλά όλα αυτά τα μοντέλα χρειάζονται πραγματικά δεδομένα. Χρειάζονται πραγματικά δεδομένα, αλλά είναι και εντυπωσιακό έχουμε μια εκπομπή για επιστήμη. Αυτό πριν 10-20 χρόνια ήταν ένα όνειρο. Η μοριακή βιολογία και η μοντελοποίηση του γονιδιώματος, έστω και ενός απλού γονιδιώματος όπως του ιού, που είναι ασύγκριτα απλό με αυτά των ανθρώπων των θηλαστικών, είναι εφικτή σήμερα σε υπερυπολογιστές? Σε αρκετά μεγάλο βαθμό. Προφανώς αυτός είναι ένας καινούργιος ιός, υπάρχουν χαρακτηριστικά που ακόμη δεν τα γνωρίζουμε, αλλά για ιούς που τους έχουμε μελετήσει για αρκετά χρόνια είναι αρκετά εφικτό το να προβλέψουμε τη συμπεριφορά τους και να κατανοήσουμε τη συμπεριφορά τους μέσα από προσομοιώσεις. Αυτό βέβαια έρχεται σε μια παρεμφερή ερώτηση που θα ήθελα να ακούσω και την άποψη του Λάμπη και του Κωνσταντίνου, και όπως και τη δικιά σου. Ξέρω ότι όταν ήρθε ο ιός, μάλιστα από πολλά ερευνητικά κέντρα, προκηρύχθηκαν και μικρές προσκλήσεις για ερευνητικά έργα για προσομοίωση, να έχουμε ένα ρεαλιστικό μοντέλο προσομοίωσης δεδομένου του ιού, δεδομένων της κοινωνικής συμπεριφοράς. Είναι αρκετά περίπλοκο θέμα που να μπορούμε να προβλέψουμε πώς θα εξελιχθεί ο ιός. Τώρα γίνεται ακόμη πιο περίπλοκο, γιατί πρέπει να λάβει κανείς υπόψη πόσοι έχουν εμβολιαστεί, πότε έχουν εμβολιαστεί, ποιες είναι οι ομάδες, ποια είναι η κοινωνική του συμπεριφορά, πέρα από τη βιολογική συμπεριφορά του ίδιου του ιού. Έχουμε σήμερα πιστικά μοντέλα τα οποία μπορεί κανείς να προσομοιώσει και την διάδοση και ανάλογα να πάρει τα κατάλληλα μέτρα. Αυτό δεν ξέρω αν υπάρχει διεθνώς, αν εφαρμόζεται στην Κύπρο, στην Ελλάδα. Έχουμε δύο ειδικούς εδώ πέρα που συμμετέχουν στο σχεδιασμό
των διαφόρων μέτρων αντιμετώπισης. Έχουμε τέτοια είδους μοντέλα ή ακόμη υπάρχει ανάγκη για επεξεργασία τους? Ας αρχίσουμε με εσένα, Κωνσταντίνε. Νομίζω υπάρχουν πάρα πολλά μοντέλα και υπάρχουν και διαφορετικές μέθοδοι μοντελοποίησης. Και όπως είπατε, πρέπει να δεις λίγο και κοινωνικές συμπεριφορές, αλλά αυτά πάντα έχουν να κάνουν όχι μόνο με την κουλτούρα, με τα κοινωνικά χαρακτηριστικά του λαού, αλλά και με τα χαρακτηριστικά της γεωγραφικής τοποθεσίας, πώς μετακινούνται, πόσο πυκνοκατοικημένοι είναι, τι χαρακτηριστικά έχουν στην καθημερινότητά τους. Υπάρχει πλέον δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες μελέτες που έχουν βγει. Κυρίως το πρώτο κύμα της πανδημίας ήταν η μεγάλη αφορμή για να μελετηθεί αυτό, με τα συριακά lockdowns ουσιαστικά που γίνανε σε παγκόσμια βάση. Και αυτά μάλιστα μας βοηθήσαν κυρίως να καταλάβουμε κιόλας το lockdown και άλλα μέτρα πριν το lockdown, αλλά και μέτρα αποκλιμάκωσης μετά το lockdown, τι επίδραση είχαν στην συμπεριφορά του ιού, αλλά και στη συμπεριφορά των ανθρώπων. Επίσης, σε αυτό το κομμάτι έχουν μπει βέβαια και δεδομένα για να δεις τις μετακινήσεις. Από κοινωνικές επιστήμες. Και πάρα πολλά βέβαια. Και ουσιαστικά αυτός ο τομέας είναι και κατά βάση ίσως συμπεριφορική, κοινωνιολογική επιστήμη περισσότερο. Βάλαμε και δεδομένα και από τηλεπικοινωνίες για να δούμε ακριβώς τις μετακινήσεις του κόσμου. Βγάλαμε κάποια συμπεράσματα πώς αυτά επιδρούν πάνω στον ιό, αλλά κοιτάξτε τι έγινε από τότε μέχρι τώρα. Άλλαξε συμπεριφορά ο ίδιος ο ιός, μεταδίδεται πιο εύκολα. Πρέπει να ξέρεις τι μετάλλαξη έχει στην κάθε γεωγραφική περιοχή. Αλλάζει η συμπεριφορά και του κόσμου, γιατί το κάθε lockdown, παίρνω το ακραίο παράδειγμα, έχει μια επίδραση στη συμπεριφορά των πληθυσμών γενικά. Άρα μπορεί να γίνουν και λίγο απρόβλεπτοι στο πώς θα αντιδράσουν. Νομίζω ότι είναι πολύ νωρίς ακόμα ουσιαστικά να βγάλουμε ξεκάθαρα συμπεράσματα, ποια μέτρα ήταν τα πιο κατάλληλα, ποια θα είναι τα πιο κατάλληλα σε επόμενη φάση. Και έχουμε περισσότερα αυτά που λέμε bundles μέτρων, δέσμες, ομάδες μέτρων. Είναι πολύ πιο εύκολο να τα αμαδοποιήσεις και με αυτόν τον τρόπο να μελετήσεις την επίδρασή τους πάνω στον αριθμό αναπαραγωγής, πάνω στο πόσο σύντομα, σε πόσο χρονικό διάστημα θα μειώσεις την μετάδοση του ιού και αναλόγως να πορευτείς και να προγραμματιστείς. Η αλήθεια είναι ότι τα χρησιμοποιούμε αυτά. Αυτό όντως είναι αλήθεια και προσπαθούμε και από δεδομένα της Κύπρου να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Ήδη έχουμε και μια προδημοσίευση από τα δεδομένα της Κύπρου στην πρώτη φάση στο πρώτο κύμα της πανδημίας. Μάλλον θα γίνει και αποδεκτό προς δημοσίευση τις επόμενες μέρες, που ουσιαστικά θέλαμε να δούμε αν όντως η χρονική στιγμή που τέθηκαν τα μέτρα του Μαρτίου και με το lockdown του Μαρτίου, τι επίδραση είχαν τελικά το ακραίο σενάριο στην υγεία του κόσμου, στον αριθμό των θανάτων, στον αριθμό των νοσηλειών. Αλλά εκείνο ήταν στην πρώτη φάση, στο πρώτο κύμα. Ήταν απλά για να καταλάβουμε ότι όντως δράσαμε προληπτικά και όντως σώσαμε κόσμο. Υποθέτω είναι το πιο σημαντικό που θέλαμε να... Βέβαια, μπορεί κανείς να ρωτήσει το ερώτημα. Τα μοντέλα που υπήρχαν τότε, οι προσομοιώσεις που έγιναν σε υπολογιστές, τα δεδομένα που ακολούθησαν, τα επιβεβαίωσαν ή όχι? Αυτό είναι πολύ καλή ερώτηση. Γι' αυτό ακριβώς δεν έχουμε ξεκαθαρίσει. Νομίζω από εκεί έχουμε λίγο αντικρουόμενα στοιχεία. Το μεγαλύτερο ερώτημα είναι αν το lockdown τελικά έχει επίδραση ή αν θα μπορούσε να αντικατασταθεί από άλλα μέτρα, από άλλη δέσμη μέτρων. Και νομίζω αυτό είναι ένα ερώτημα που δεν έχουμε με σαφήνεια ακόμα απαντήσει. Αν δηλαδή το εσχάτω των μέτρων θα μπορούσε να αντικατασταθεί με άλλη δέσμη μέτρων, ίσως να εφαρμόζονταν και με άλλη διαφορετική σειρά. Αυτό για μένα, από δική μου πλευρά, είναι το πιο σημαντικό μάθημα που πρέπει να πάρουμε και για να δούμε στο μέλλον, ακόμα και τον ερχόμενο χειμώνα, ποια θα είναι ουσιαστικά τα βέλτιστα μέτρα που θα μπορούσαμε να εφαρμόσουμε. Θα ρωτούσα τον Λάμπη την ίδια ερώτηση μάλλον, πώς αυτό το βλέπει κανείς με τα δεδομένα της Ελλάδας, που ακολούθησε λίγο διαφορετική πορεία από την Κύπρο, στη λεπτομέρεια πολύ διαφορετικά, στις αδρές γραμμές περίπου το ίδιο. Πώς θα απαντούσες αυτό το ερώτημα? Έχουμε αρκετή γνώση και προσομοίωση που να μας οδηγεί σε
κάποια επιστημονική αντιμετώπιση των επιδημιολογικών στοιχείων και αντιμετώπισης τους, ή εξακολουθεί να παραμένει λίγο διαίσθηση, λίγο επιστήμη? Θα έλεγα αβανταδόρη. Εγώ θα είμαι λίγο πιο πρακτικός ως κλινικός, γιατί τα βλέπω στην καθημερινή πράξη τα θέματα. Όπως στη συνέχεια αυτό που είπε ο Κώστας, σε σχέση με τις μεταλλάξεις, ας πούμε, το να μπορούμε να έχουμε γονιδιωματική επιτήρηση πια, δηλαδή δεν φτάνει να βλέπουμε τα κρούσματα, η επιτήρηση πια έχει ξεπεραστεί. Πρέπει να έχουμε γονιδιωματική επιτήρηση για να βλέπουμε την διασπορά των μεταλλάξεων, όχι μόνο σε μια χώρα, αλλά και σε διάφορες περιοχές της χώρας, ούτως ώστε να παίρνουμε πρακτικά μέτρα περιοριστικά στην περιοχή που θα υπάρξουν μεταλλάξεις. Υπήρξε στην Ελλάδα η περιοχή του Ευόσμου, στη Θεσσαλονίκη, όπου υπήρχε το νοτιοαφρικανικό τέλεχος σε σημαντική διασπορά και με περιοριστικά μέτρα σταμάτησε. Και δεν υπάρχει πια νοτιοαφρικανικό τέλεχος αυτή τη στιγμή παρά σε ελάχιστα περιστατικά στην Ελλάδα. Και έχει μεγάλη σημασία κλινική το να βρούμε τις μεταλλάξεις, δηλαδή βασικά τα variants, δηλαδή τα μεταλλαγμένα στελέχη που επικρατούν κάπου. Γιατί αν τα μεταλλαγμένα στελέχη παρουσιάζουν μεγαλύτερο R0, δηλαδή έχουν μεγαλύτερη μεταδοτικότητα της τάξης 50, 60, 70%, αυτό επηρεάζει πάρα πολύ σε πρακτικό επίπεδο τον αριθμό των ανθρώπων που πρέπει να είναι άνοσοι για να πετύχουν το τείχος ανοσίας. Ας πούμε, με το φυσικό στέλεχος αυτό ακούσε το 60 με 70% για να έχουμε ένα τείχος ανοσίας, ενώ μόνο με το βρετανικό, είναι τη δέλτα μετάλλαξη, το οποίο είναι ακόμα χειρότερο, μόνο με το βρετανικό αυτό μπορεί να εκτοξευτεί στο 80% με δεδομένο. Υπάρχει ένας σχετικός κανόνας που σχετίζεται που είναι 1-1 και R0, δηλαδή όσο μεγαλύτερο είναι το R0, τόσο μεγαλύτερος είναι ο αριθμός που χρειάζεται για το τείχος ανοσίας. Άρα οι μεταλλάξεις έχουν πολύ μεγάλη σημασία και για την επίτευξη του τείχους, που σημαίνει τον αριθμό των εμβολιασμών. Όσον αφορά στα μοντέλα, πάρα πολλά μοντέλα από την έναρξη της πανδημίας μέχρι τώρα, που λαμβάνουν υπόψη τους πολλές παραμέτρους, μεταξύ των οποίων είναι και οι μεταλλάξεις, η R0, είναι η συμπεριφορά, η κινητικότητα, τα μοντέλα που γκλάρουμε, ας πούμε, την κινητικότητα και τη βάζουμε και αυτή μέσα, είναι τα σχολεία, το άνοιγμα σχολείων, αλλά δυστυχώς είναι τόσο μεγάλη αβεβαιότητα που κρατεί στον ιό, στη συμπεριφορά του, αλλά και στη συμπεριφορά των πολιτών σε σχέση με τα μέτρα. Δεν είναι εύκολο να τηρηθούν αυτά, που είναι δύσκολο τα μοντέλα να φτάσουν στο ικανοποιητικό επίπεδο των. Θα αναφέρω όμως την ευκαιρία ένα μοντέλο που αυτή τη στιγμή τρέχει και έχει εμφανιστεί και αρχίζουμε και το χρησιμοποιούμε, που έρχεται από το ECDC, το οποίο τι λαμβάνει υπόψη? Αλλά λαμβάνει υπόψη στον οριζόντιο άξονα την άρση των μέτρων. Δηλαδή πόσο της 100 από τα υπάρχοντα μέτρα θα αρκούν και για ποιο χρονικό διάστημα. 50% μέχρι το Απρίλιο, 50% μέχρι το Σεπτέμβριο, 100% μέχρι το Σεπτέμβριο. Και στο κάθε το άξονα λαμβάνει υπόψη τη μεταδοτικότητα από υπάρχον μεταλλαγμένο στέλεχος και την εμβολιαστική κάλυψη. Και θα δείτε ότι ανάλογα με το επίπεδο συνδυασμών που υπάρχουν όλα αυτά, η αύξηση των κρουσμών μπορεί να είναι από το 1 μέχρι το 4,5. Στη δύσκολη δηλαδή περίπτωση δεν έχουμε άρση μέτρα. Έχουμε μεταλλαγμένα στελέχη με πάνω από 50% πετάτηση και 50% των εμβολίων, θα έχουμε 4.000 φορές μεγαλύτερη πιθανότητα διασποράς από ό,τι το καλό σενάριο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό να το τονίσουμε και θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα, ότι γιατί λέμε η μεταδοτικότητα αυξήθηκε κατά 50%, αν και χτες διάβαζα σε πολύ εγκριτέο περιοδικό ότι ίσως είναι μεγαλύτερη αυτή η μεταδοτικότητα του Ινδικού στελέχους, ότι όταν μπει στον εκθέτη αυτό, που ας μην πούμε στα μαθηματικά, νομίζω είναι και επικοινωνιακά καλό να μην αναφέρουμε το R0 που σε ένα επιστήμονα καταλαβαίνει αμέσως ότι αυτός είναι ο εκθέτης, αλλά στο πολλαπλασιαστικό του αποτέλεσμα, το οποίο κλιμακώνεται ραγδαία, όπως πολύ σωστά επισημαίνεις, ότι 50% λέει ο άλλος, δεν είναι και τόσο σημαντικό το 50%. Αλλά αν συμπεριλάβεις άλλους παράγοντες μέσα, εκτοξεύεται. Εκτοξεύεται, ακριβώς αυτό είναι, ότι κάποτε είχα αναφέρει ότι είναι τα ίδια μαθηματικά που ισχύουν σε αυτή την περίπτωση στο σχεδιασμό πυρηνικών βομβών. Και μια και είμαι πυρηνικός φυσικός, ξέρω από αυτό, ότι ο εκθέτης αυτός που είναι οι γενιές ηλεκτρονίων που οδηγούν σε πυρηνική έκρηξη ή όχι,
η διαφορά από το 0,3 μέχρι το 0,5 μπορεί να σημαίνει πυρηνική έκρηξη. Εδώ σημαίνει επιδημιολογική έκρηξη. Και χαίρομαι που επισημαίνεις αυτό το γεγονός. Αυτό έχει να κάνει... Ναι, και ότι πιστεύω ότι όταν παρουσιάζεται, με το να αναφέρουμε τον εκθέτη, δεν μεταφέρουμε το μήνυμα στο κοινό ότι μια μικρή διαφορά εκεί πέρα σημαίνει τεράστια διαφορά στα κρούσματα. Και γι' αυτό το λόγο είναι λάθος να κοιτάμε και να θυσιάζουμε μόνο και μόνο κοιτώντας μια επιδημιολογική καμπύλη. Και αυτή τη στιγμή πέφτει η καμπύλη, έχουμε μόνο 200 κρούσματα στην Ελλάδα για παράδειγμα, ότι θα έχουμε, δεν υπολογίζουμε όμως ένα σωρό άλλες παραμέτρους, μπορεί κάποια στιγμή αυτό το πράγμα να το εκτοξεύσουμε όπως πολύ ωραία είπες. Ωραία. Νομίζω κλείσαμε θα έλεγα σίγουρα το πρώτο κύκλο όπου αγγίξαμε τα διάφορα ερωτήματα. Και Νατάσα, νομίζω μπορούμε να περάσουμε να πάμε ένα διάλειμμα. Να πάμε για διάλειμμα πριν να επανέλθουμε σε πιο στοχευμένα ερωτήματα. Να διακόψουμε, ναι. Κυρίες και κύριοι, επιστρέψαμε πίσω στην εκπομπή Επιστήμη και Κοινωνία και στο απόψινό μας επεισόδιο με τίτλο 18 μήνες πανδημίας, τι μάθαμε και τι πρέπει να ερευνήσουμε. Όπως συζητάμε με τους εκλεκτούς μας καλεσμένους στις τελευταίες εξελίξεις στο μέτωπο ενάντια στην πανδημία του κορονοϊού. Να εστιαστούμε τώρα σε κάποια πιο εξειδικευμένα ερωτήματα, τα οποία έτσι ακροθυγώς έχουμε ήδη σχολιάσει. Θα άρχιζα με το ερώτημα το οποίο πρέπει να πω στο διάλογο που γίνεται στην κοινωνία έχει μάλλον τονίσει σε σχέση με το θέμα του εμβολιασμού το θέμα της θεραπείας. Κάποιοι θα νοσήσουν, κάποιοι θα πάνε σε μεθ, θα είναι σε κρίσιμη κατάσταση και βέβαια μπαίνει τότε η τελευταία γραμμή άμυνας της θεραπείας. Εκεί μάλιστα με τον προηγούμενο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου είχαμε ακούσει και απίθανες ιστορίες για περιθεραπείες, αλλά και στην επιστημονική κοινότητα κάποια φάρμακα τα οποία προτάθηκαν και με αρκετό αντίλογο βέβαια, μετά δεν ακούσαμε την συνέχεια. Πού βρίσκεται σήμερα το θέμα της θεραπευτικής αγωγής, καινούριων φαρμάκων, καινούριων μεθόδων, στην τελευταία γραμμή άμυνας που έχουμε απέναντι στην πανδημία? Νομίζω είναι φυσικό να αρχίσουμε με σένα, Λάμπη, αυτή την ερώτηση. Ναι, θα ξεκινήσω τονίζοντας ότι οι ευγενείς λοιμώξεις είναι πολύ δύσκολες λοιμώξεις για μια αποτελεσματική θεραπεία. Γι' αυτό η καλύτερη έκφραση που χρησιμοποιήσουμε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι η θεραπευτική προσέγγιση. Σημαίνει ότι θα έχετε από αυτές τις πλευρές που συνεργάζονται μεταξύ τους για ένα καλό αποτέλεσμα. Και να τονίσω ότι τα εμβόλια αποτελούν αυτή τη στιγμή το βασικό εργαλείο που έχουμε για την αντιμετώπιση της νόσου. Αλλά ας πούμε τα θέματα της θεραπείας, γιατί έχουμε υποτίθεται τόσα πολλά για τα εμβόλια, που είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε εκεί που βρισκόμαστε θεραπευτικά. Αυτή τη στιγμή, σε σχέση με την παθογένεια της λίμωξης, έχει να κάνει και η θεραπεία. Επομένως, η στόχευσή μας είναι από τρεις πλευρές. Η μία πλευρά είναι ο ιός, άρα χρειάζεται αντιϊκά φάρμακα. Η δεύτερη πλευρά είναι η φλεγμονώδης ανοσολογική απάντηση του οργανισμού μας στον ιό, αυτή που λέμε viral sepsis, δηλαδή η ιογενή σύψη, το σύνδρομο δηλαδή φλεγμονής που υπάρχει σε αυτή την νόσο και υπάρχουν φάρμακα και προς αυτή την κατεύθυνση. Και η τρίτη βέβαια κατεύθυνση είναι η συνεχής υποστήριξη του συστήματος που κυρίως βλάπτεται, δηλαδή του αναπνευστικού, που είναι βεβαίως η οξυγονοθεραπεία, είτε στα πλαίσια ενός απλού ρηνικού καθετήρα, είτε σε μία επεμβατικό ή επεμβατική υποστήριξη της αναπνοής στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Αυτά είναι οι βασικοί άξονες θεραπευτικοί. Τι έχουμε και τι μπορούμε να έχουμε στο μέλλον. Αυτή τη στιγμή από αντιϊκά φάρμακα έχουμε μόνο τη Remdesivir, το Remdesivir, το οποίο είναι μόνο ενδοφλέβιο και δίνεται στις περιπτώσεις που έχουμε σοβαρή νόσο και άρα νοσηλεύονται στο νοσοκομείο. Τι περιμένουμε? Περιμένουμε αυτή τη στιγμή και είναι σε φάση 2 και 3 εξαιρετικά καινούργια αντιϊκά φάρμακα, τουλάχιστον από δύο μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες είναι κοντά στην έγκριση, τα οποία χορηγούνται πλέον από τους στοματός
σχετικά σημαντικό. Γιατί θα δίνονται έγκαιρα πριν ο άνθρωπος του μπει στο νοσοκομείο, όταν έχουμε και το μεγάλο υπόκολλο, δηλαδή τη μεγάλη δραστηριότητα του, θα σταματήσουμε ώστε να το μπούμε στη δεύτερη φάση. Όσον αφορά τη δεύτερη, τα αντιφλεγμονώδη, τι έχουμε αυτή τη στιγμή, βασικά έχουμε τα κορτικοειδή, την κορτιζόνη δηλαδή, η οποία φαίνεται όμως ότι βοηθάει σε ένα ποσοστό 20 με 30% την επιβίωση. Έχουμε άλλα φάρμακα, βεβαίως έχουμε άλλα φάρμακα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη φαρέτρα μας, όπως είναι το τοσιλίζουμαμπ, όπως είναι το ανακίνρα, είναι διάφοροι παράγοντες οι οποίοι παρέμβουν, το παρισίτιμι, παράγοντες οι οποίοι παρεμβαίνουν στη φλεγμονώδη απάντηση και κόβουν την έντονη φλεγμονή, ούτως ώστε να μην υπάρχουν προβλήματα στα διάφορα συστήματα. Και εδώ έχουμε καινούργια φάρμακα και εδώ έρχονται πιο αποτελεσματικοί τροποποιητές, ανοσοτροποποιητές που θα βοηθήσουν σίγουρα τη θεραπεία και φυσικά έχουμε την υποστήριξη με οξυγόνο σε όλη τη διάρκεια της αντιμετώπισης. Να σταθώ λίγο σε αυτό που είπατε, γιατί αναφερθήκατε και στον πρόεδρο Τραμπ και όλη αυτή την ιστορία που προέκυψε στην Αμερική. Υπάρχουν και κάποια άλλες θεραπευτικές προσεγγίσεις που πρακτικά είναι αυτό που λέμε παθητική ανοσοποίηση, δηλαδή δίνουμε έτοιμα αντισώματα. Και τι είναι αυτά? Είτε μονοκλονικά αντισώματα, βλέπετε Τραμπ, είναι δηλαδή αντισώματα που δεσμεύουν την πρωτεΐνη ακίδα, ούτως ώστε την πρωτεΐνη δηλαδή που μπαίνει και δρά τα κύτταρα και κάνει τη ζημιά, την μπλοκάρουν, εάν τη δώσουμε πρώιμα, τις πρώτες μέρες της νόσου. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή είναι ενδοσλέβεια, αλλά έχουμε αυτή τη στιγμή πρόοδο με νέα υποδόρια και ενδομικά σκευάσματα που θα μπορούν πολύ πιο εύκολα να δίνονται στην πρωτοβάθμια περίθαλψη. Σημαντικό βήμα για την αντιμετώπιση. Έχουμε το πλάσμα αναρρωνιόντων ασθενών, δηλαδή παίρνουμε πλάσμα από ασθενείς που ανάρρωσαν, που έχουν αντισώματα έτοιμα και τα δίνουμε σε πάσχοντες. Μέχρι στιγμής δεν έχει πάρει έγκριση, είναι υπομελέτη, αλλά υπάρχουν θαρρυντικά αποτελέσματα. Και έχουμε και τις ανοσοσφαιρίνες που τρέχουν μόνο σε κλινικές μελέτες. Αυτά αυτή τη στιγμή είναι τα θεραπευτικά μέσα που διαθέτουμε, είτε έτοιμα είτε υπό διερεύνηση σε κλινικές μελέτες και σύντομα νομίζω θα έχουμε πολύ καλύτερη αντιμετώπιση της νόσου. Ήδη έχουμε καλή αντιμετώπιση θεραπευτική, αλλά δυστυχώς δεν υπάρχει πανάκι, αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Θα χτυπάμε από πολλές πλευρές τον ιό, τη φλεγμονώδη απάντηση, το αναπνευστικό που έχει πρόβλημα με το οξυγόνο. Επειδή γίνεται μεγάλος ντόρος τελευταία, θα αναφερθώ και στο περίφημο Ισραηλινό φάρμακο, αυτό το εισπνεόμενο φάρμακο, το οποίο και αυτό ανοσοτροποποιητικό είναι. Το δίνουμε και δράσει στην περιοχή που υπάρχει το πρόβλημα, στις κυψελίδες δηλαδή, και μέσω ενός νανομορίου, νανοπεπτιδίου που είναι ο φορέας που το μεταφέρει και έχει μια ανοσοτροποποίηση που βοηθάει και αυτό στη διακοπή της φλεγμονής και την εξέλιξη της νόσου σε ARDS, σε οξεία δηλαδή αναπνευστική ανεπάρκεια. Υπάρχουν λοιπόν πολλά φάρμακα στη φαρέτρα, θα βγουν και άλλα στη συνέχεια, αλλά επαναλαμβάνω ότι αυτή τη στιγμή, αν θέλουμε να μιλήσουμε για πανάκια, θα επανέλθω στο θέμα του εμβολιασμού. Διαρωτάγομαι αν υπάρχουν στατιστικά στοιχεία τα οποία να δείχνουν τα αποτελέσματα της θεραπευτικής αγωγής, ας πούμε το πρώτο τρίμηνο της πανδημίας, σε σύγκριση με ένα χρόνο αργότερα. Κατά πόσον υπάρχει τεκμηρίωση ότι όντως υπάρχει πιο αποτελεσματική θεραπευτική αγωγή εξαιτίας καινούριων φαρμάκων ή και καλύτερης γνώσης από τους γιατρούς πώς να αντιμετωπίσουν την αρρώστια. Στατιστικά δεδομένα στις κλινικές μελέτες υπάρχουν τη χορήγηση των φαρμάκων αυτών. Έχουμε δει, ας πούμε, σίγουρα δεδομένα που μιλάνε ότι χορηγώντας το Remdesivir έχεις περίπου 5 μέρες μικρότερη διάρκεια νοσηλείας και έχεις και ένα μικρό ποσοστό ελάττωσης θνησιμότητας σε σχέση με το πλασίμπο. Αντίστοιχα ποσοστά έχουμε και με το τοσιλίζουμαμπ. Αντίστοιχα ποσοστά έχουμε και με τα μονοκλονικά αντισώματα για την εξέλιξη στη σοβαρή νόσο. Αυτό που λέτε που είναι πολύ ενδιαφέρον είναι αν η θνητότητα, το case fatality ratio δηλαδή, η θνητότητα, τα κρούσματα, έχει αλλάξει από την αρχή της επιδημίας μέχρι τώρα. Στοιχεία σε αυτό, στο θέμα της θνητότητας, σημαντικά και καλά οργανωμένες μελέτες δεν έχω στην αντίληψή μου. Φαίνεται όμως ότι η θνητότητα παραμένει περίπου η ίδια σε όλη τη φάση της πανδημίας και είναι πολύπλοκο να το δει κανείς, γιατί έχει να κάνει με τις συνθήκες νοσηλείας, τη βελτίωση των μονάδων εντατικής θεραπείας. Μην ξεχνάτε ότι στην πρώτη φάση αντιμετωπίστηκε η νόσος άρον με ό,τι είχαμε την εποχή εκείνη, ιδιαίτερα
στις ευρωπαϊκές χώρες που θυμάστε στην Ιταλία κάνανε μονάδες εντατικής θεραπείας σε σκηνές, ας πούμε, και η καλή μονάδα εντατικής θεραπείας έχει πολύ μεγάλη σημασία για την επιβίωση. Στο δεύτερο και τρίτο κύμα είχαμε καλύτερη οργάνωση των μονάδων εντατικής θεραπείας. Επομένως, η καλύτερη επιβίωση μπορεί να σχετίζεται με την καλύτερη υποστηρικτική θεραπεία παρά για τα υπόλοιπα φάρμακα που δόθηκαν. Επομένως, είναι δύσκολο να έχουμε τέτοια στοιχεία σε χρονικές περιόδους. Ναι, γιατί διαρκώς αλλάζει πάρα πολλοί παράγοντες, άρα η οργάνωση του συστήματος υγείας είναι πάρα πολύ σημαντικό για την πανδημία, και νομίζω ένα από τα μαθήματα που πρέπει να μας μείνουν είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει προετοιμασία για καταστροφικές, όχι μόνο πανδημίες, και σεισμούς και καταστροφές. Η ιατρική των καταστροφών είναι πάρα πολύ σημαντικό θέμα και θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για step 1, step 2, step 3, για οτιδήποτε συμβαίνει στον χώρο της υγείας και αντιμετώπιση οργανωμένα από το νοσοκομιακό σύστημα. Και όχι μόνο. Να λάβουμε υπόψη μας ότι η πρωτοβάθμια περίθαλψη είχε μείνει πίσω. Πολύ πίσω σε αυτή την πανδημία, δεν βοήθησε όσο θα έπρεπε και είναι και ένα από τα ζητούμενα, από τα στοιχήματα από εδώ και πέρα. Μάλιστα. Γιώργο, είναι ένα θέμα που ξέρω σε έχει απασχολήσει στο παρελθόν, γενικά αυτό το θέμα της αντιμετώπισης όχι μόνο με εμβόλια και βέβαια το οποίο σχετίζεται και με άλλες αρρώστιες, όπως πολύ ωραία κατέληξε ο Λάμπης λέγοντας ότι τα μαθήματα που μάθαμε στους 18 μήνες δεν είναι μόνο για τη συγκεκριμένη αρρώστια, είναι για αντιμετώπιση πολλών κρίσεων που πρέπει να είναι έτοιμο να αντιμετωπίσει ένα σύστημα υγείας. Εσύ πώς το βλέπεις αυτή την εξέλιξη? Ναι, μάλιστα όσο μιλούσε ο Λάμπης, Κώστα, θυμήθηκα ότι κάτι που δεν είπαμε στο πρώτο ερώτημά σου, τι μάθαμε, είναι ότι μάθαμε, πιο βασικό ίσως, μάθαμε ότι δεν ήμασταν έτοιμοι. Ότι ξεχάσαμε πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μια πανδημία, ιδιαίτερα στις ανεπτυγμένες χώρες. Μας βρήκε εξαπίνης η πανδημία αυτή και αναγκαστήκαμε να βάλουμε ασθενείς σε σκηνές, να χτίσουμε καινούρια νοσοκομεία, προσωρινά νοσοκομεία κλπ. Και το σίγουρο, όπως είχαμε πει και στην αρχή, είναι ότι δεν είναι η μόνη πανδημία, θα υπάρξουν και άλλες. Και όταν περάσει ο συγκεκριμένος κορονοϊός, θα υπάρξουν και άλλες πανδημίες στο μέλλον. Η δημόσια υγεία απειλείται από παντού. Ιδιαίτερα τώρα με τις κλιματικές αλλαγές, και πολλές από αυτές είναι απρόβλεπτες πανδημίες που θα επέλθουν με τις κλιματικές αλλαγές. Πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό, νομίζω, μάθημα που πρέπει όλοι να κρατήσουμε, συμπέρασμα να κρατήσουμε και να μην ξαναγυρίσουμε, που φαντάζομαι να συζητήσουμε μετά κατά πόσο έχουμε τελειώσει ή δεν έχουμε τελειώσει, και αν να μην πιστέψουμε ποτέ ότι έχουμε τελειώσει. Θα υπάρξει και συνέχεια. Είτε με αυτόν, είτε με άλλον ιό και άλλες παθήσεις θα υπάρξει συνέχεια. Νομίζω είναι πολύ σημαντική επισήμανση. Θα επανέλθω σε μια άλλη που νομίζω αξίζει να επισημάνουμε, αλλά θα ρωτούσα τον Κωνσταντίνο και γι' αυτό αν έχει κάποια σχόλια γύρω από αυτό το θέμα που ήδη συζητάμε με τον... Θα βιαστώ από το τελευταίο που έγινε αναφορά στο σύστημα υγείας και στις δομές υγείας. Υπάρχει μια σημαντική επίπτωση στην υγεία του κόσμου που προσβλήθηκε από τον συγκεκριμένο κορονοϊό, την οποία τώρα αρχίζουμε ουσιαστικά και βλέπουμε. Επειδή ακριβώς το μεγάλο κύμα της πανδημίας ήταν τον χειμώνα, στη χώρα μας ξεκίνησε περίπου τον Νοέμβριο-Δεκέμβριο και διήρκησε αρκετά ουσιαστικά με μια μικρή μείωση το Φεβρουάριο, πήγε μέχρι Μάρτιο και Απρίλιο. Η επίπτωση στην υγεία του κόσμου προσβάλλεται και εμφανίζεται στη συνέχεια με αυτό που λέμε το σύνδρομο μετά τον COVID. Έτσι, long COVID syndrome ή post-COVID syndrome. Βλέπουμε δηλαδή ανθρώπους οι οποίοι περίπου 3-4 εβδομάδες μετά την αρχική προσβολή να συνεχίσουν να έχουν συμπτώματα, διάφορα προβλήματα υγείας, να επιδεινώνονται τα προϋπάρχοντα προβλήματα υγείας που είχαν. Και εδώ θέλει ουσιαστικά ακόμα ένα κομμάτι του συστήματος υγείας, ακόμα μια δομή που να μπορεί να τους προσεγγίσει, να τους αξιολογήσει και να τους βοηθήσει στην αποκατάσταση και να τους βοηθήσει
και στην αποκατάσταση της λειτουργικότητάς τους. Και δεν μιλάω για ανθρώπους μόνο που μπήκαν σε μονάδα εντατικής θεραπείας, οι οποίοι όντως η ομοιόστασή τους, το σώμα τους προσβάλλεται σε πολύ μεγάλο βαθμό και αργούν πάρα πολύ να επανέλθουν. Είναι γνωστό έτσι και ότι αν κάποιος διασωληνωθεί και μπει σε μονάδα εντατικής θεραπείας, θα χρειαστεί έτσι μια μακρά πορεία αποκατάστασης. Μιλάω και για ανθρώπους περιπατητικούς, οι οποίοι μπορεί ακόμα και στο σπίτι μόνο να αρρωστήσαν και έρχονται ένα μήνα μετά που έχουν αρρωστήσει με εμένοντα συμπτώματα ή με νέα συμπτώματα, πολύ συστηματικά φαινόμενα. Μπορεί να έχουν και διαταραχές ύπνου, ανορεξία, να χάνουν κιλά. Μπορεί η όσφρησή τους και η γεύση τους να μην έχει ακόμα επανέλθει. Βλέπεις ότι έχουν και βήχα, δυσκολία στην ανάσα, εύκολη κούραση, ευκολικό όπως ή λαχανιάζουν εύκολα. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν χρειάζονται μια εξειδικευμένη, θα έλεγα, προσέγγιση, την οποία δεν ξέρω πόσες χώρες ήταν έτοιμες να το αντιμετωπίσουν και πόσες χώρες έχουν προλάβει να οργανωθούν για να το κάνουν. Το Ηνωμένο Βασίλειο τώρα το κάνει και μάλιστα τώρα στείνει και κλινικές long COVID ακόμα και για παιδιά, γιατί παρατηρείται και εκεί. Οπότε αυτό εμείς οι κλινικοί γιατροί είναι κάτι το οποίο καλούμαστε ήδη να αντιμετωπίσουμε και να δούμε, γιατί εδώ πλέον δεν μιλάς για φαρμακευτική αγωγή, μιλάς για το πώς θα τον βοηθήσεις. Για αποκατάσταση. Συμπτωματική αγωγή και αποκατάσταση. Και ήδη το βλέπουμε αυτό και ήδη έχουν αρχίσει και βγαίνουν και δημοσιεύσεις που δείχνουν ακριβώς αυτές τις επιπτώσεις, οι οποίες μάλιστα δεν ξέρουμε πόσο θα διαρκέσει μετά την προσβολή, πόσο θα διαρκέσει αυτό το σύνδρομο στους ανθρώπους αυτούς. Δεν έχουμε φάρμακο. Φαίνεται ίσως από κάποιες σειρές, το οποίο είναι περισσότερο άτομα που αναφέραν, και θα κάνουμε και εμείς μια μελέτη στην Κύπρο πολύ σύντομα. Φαίνεται ότι ο εμβολιασμός τους βοηθάει για κάποιο λόγο. Αυτό λοιπόν πιο πολύ υποστηρίζει ότι όλο αυτό το σύνδρομο είναι αποτέλεσμα της συνεχόμενης φλεγμονής από τον ιό, οπότε με κάποιο τρόπο το εμβόλιο βοηθάει να κατασταλεί αυτή η φλεγμονή και να τους βοηθήσει να επανέλθουν πιο γρήγορα. Αλλά θέλει μια διευκρίνηση αυτό. Το εμβόλιο, αν το πάρει κάποιος μετά την ασθένεια, έχει αυτή την ευρυδική επίδραση επίσης ή πρέπει να το είχε πάρει πριν ασθενήσει, για τα μακροχρόνια συμπεράσματα? Καλή ερώτηση. Κάποιος που κάνει το εμβόλιο, σε τεράστιο βαθμό μειώνεται η πιθανότητα να κολλήσει. Ναι. Σε τεράστιο επίσης βαθμό, εάν κολλήσει, μειώνεται η πιθανότητα να κάνει σοβαρά συμπτώματα. Ναι. Άρα αυτόματα μειώνεται και η πιθανότητα να περάσει σε μετά-COVID σύνδρομο. Κάποιος όμως που νόσησε, έχει αυτό το σύνδρομο, πάει 4, 5, 6, 7, 8 εβδομάδες και εμβολιάζεται, φαίνεται ότι το εμβόλιο όντως γύρω στις 2 εβδομάδες μετά ακόμα και την πρώτη δόση, βγήκε πρόσφατα μια σειρά και από το Ηνωμένο Βασίλειο, φαίνεται ότι βελτιώνουν τα συμπτώματα, περίπου αρχίζουν και βελτιώνονται 2 εβδομάδες μετά τον εμβολιασμό. Βέβαια, εδώ θα πρέπει να ξεκαθαρίσει, να καταλάβουμε εάν όντως φταίει το εμβόλιο και βοήθησε ή απλά ήταν η φυσική πορεία της νόσου. Πολύ δύσκολο. Γι' αυτό θα χρειαστούμε και πιο πολλά, ίσως και πιο αναλυτικά δεδομένα γι' αυτό. Και πιο μεγάλο δείγμα. Και πολύ πιο μεγάλο δείγμα. Θα έκανα την εξής παρατήρηση και δεν ξέρω αν συμφωνείτε. Μία από τις επισημάνσεις που θα έλεγα ότι αξίζει να σχολιάσουμε, και αυτό το έμαθα σε μια άλλη συζήτηση πριν μερικές μέρες, είναι φάνηκε η παντελής, θα έλεγα, για να είμαι λίγο υπερβολικός, έλλειψη συντονισμού ανάμεσα σε συστήματα υγείας. Ιδιαίτερα την πρώτη περίοδο είδαμε και φαινόμενα ανταγωνισμού. Ποιος θα πάρει τις μάσκες, ποιος θα πάρει τα εμβόλια, ποιος θα πάρει τους αναπνευστήρες. Όχι μόνο δεν υπήρξε συντονισμός και συνεργασία, αλλά φάνηκαν και φαινόμενα ανταγωνισμού. Νομίζω αυτό δεν είναι μια υπόθεση, νομίζω το είδαμε σε διάφορους τομείς. Νομίζω είναι κάτι που μάθαμε αυτό, ότι αντί να έχουμε ίσως μέσω του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας ή με άλλο τρόπο, ακόμη και μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμη και σε τέτοια, ένα ανταγωνισμό, όχι συνεργασία. Το οποίο παραμένει κιόλας τώρα με την διαθεσιμότητα των εμβολίων. Ναι, αυτό είναι πραγματικά σε ένα παγκοσμιοποιημένο πλανήτη, ένα παγκόσμιο χωριό, ότι δεν συνεργαζόμαστε, ανταγωνιζόμαστε για μια ασθένεια που είναι πανδημία, είναι για όλο τον πλανήτη. Και
επειδή θα ζητήσω να το σχολιάσετε, το δεύτερο που επίσης, και αυτό τεκμέρεται, μάλιστα μόλις εκδόθηκε από το ΙΣΑΚ, την Επιστημονική Επιτροπή όλων των Ακαδημιών της Ευρώπης, ότι η ανταλλαγή δεδομένων είναι προβληματική, με εξαίρεση τώρα τα δεδομένα που αφορούν τη συγκεκριμένη πανδημία. Αντίθετα, το πλαίσιο που επιτρέπει να ανταλλαχθούν δεδομένα ανάμεσα σε χώρες, λόγω πρωτοκόλων, λόγω της προστασίας των προσωπικών δεδομένων, έχει γίνει εξαιρετικά δύσκολη. Πιο δύσκολη από ό,τι ήταν πριν 2 χρόνια. Και θα ήθελα να ακούσω τα σχόλιά σας, αν συμφωνάτε ότι αυτή η επισήμανση είναι κάτι που μάθαμε, ότι δεν ξέρουμε να συνεργαζόμαστε σε παγκόσμιο επίπεδο, ακόμα όταν πρόκειται και για τις ίδιες τις ζωές μας, την υγεία των συμπολιτών μας. Δεν ξέρω ποιος θα ήθελε να το σχολιάσει αυτό. Κώστα, να πω ότι αυτή η επισήμανσή σου είναι πολύ σημαντική και μάλιστα σκοπεύω να το πω προηγουμένως όταν μιλήσαμε για δεδομένα και για μοντελοποιήσεις. Για τον ιό το συγκεκριμένο δεν νομίζω να έχουν μαζευτεί πιο πολλά δεδομένα για άλλη ασθένεια. Γιατί τους τελευταίους χρόνους μαζεύουμε δεδομένα. Δεδομένα από επιδημιολογικά δεδομένα, κοινωνιολογικά δεδομένα, δεδομένα από εντατικές, νοσοκομεία, εμβόλια. Έχουμε μαζέψει μεταλλαγές, έχουμε μαζέψει δισεκατομμύρια δεδομένα. Δεν υπάρχουν αυτά τα δεδομένα πουθενά. Δεν μπορεί κανείς να τα βρει για να μπορέσει να τα χρησιμοποιήσει, για παράδειγμα, σε τεχνητή νοημοσύνη. Που είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν κάποιες προσπάθειες, αλλά όπως έχεις πει, υπάρχουν πρωτόκολλα τώρα. Ποιος δίνει δεδομένα, σε ποιον τα δίνει, με βάση ποια πρωτόκολλα γίνεται διάθεση δεδομένων, αν υπάρχουν προσωπικά στοιχεία στα δεδομένα, που δεν έχουν λυθεί όλα αυτά ακόμη, πού φυλάσσονται αυτά τα δεδομένα, ποιος μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτά τα δεδομένα. Και είναι όλα διασπαρμένα δεξιά, αριστερά και δεν υπάρχει κανένα συντονισμό. Είναι μια θλιβερή κατάσταση. Αυτό διαπίστωσα. Να πω ένα γεγονός το οποίο το έμαθα και εγώ πρόσφατα. Με εξαίρεση τα δεδομένα του COVID, όπου θεωρητικά είναι πιο εύκολο να ανταλλάξεις δεδομένα, η ανταλλαγή δεδομένων μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ευρώπης, πριν 3 χρόνια υπήρχαν περίπου 3.000 ερευνητικές συνεργασίες για ανταλλαγές δεδομένων. Με την αυστηροποίηση για λόγους προστασίας προσωπικών δεδομένων, δεν φρόντισαν οι νομοθέτες να βάλουν τις κατάλληλες δικλείδες ώστε να μην δυσκολέψει η ανταλλαγή δεδομένων για ιατρική έρευνα, και από τις 3.000 αυτά τα προγράμματα μόνο 3 σήμερα μπορούν να ανταλλάσσουν δεδομένα. Είναι προσπαθώντας να προστατεύσουμε, και καλά κάνουμε, τα προσωπικά δεδομένα, καταφέραμε να επιβραδύνουμε την ιατρική έρευνα. Και βέβαια αυτό είναι ένα μόνο κομματάκι, γιατί αναφέρθηκα και στο θέμα πολύ πιο απλών θεμάτων. Ένα συντονισμού και καταμερισμού των εργαλείων σε νοσοκομεία, από αναπνευστήρες μέχρι ιατρικό υλικό, μάσκες κλπ. Πραγματικά είναι μια θλιβερή εικόνα, πιστεύω, το ότι με τις δυνατότητες που έχουμε για συνεργασία βρεθήκαμε σε μια μεσαιωνική αντίληψη ποιος θα προλάβει να πάρει πρώτος τα εργαλεία για θεραπεία. Και καθώς ο χρόνος μας τελειώνει, ένα πολύ σύντομο σχόλιο θα έλεγα γύρω από αυτό από καθένα, και ίσως έχουμε 1-2 ερωτήσεις που να μην τις αδικήσουμε κι αυτές. Κωνσταντίνο. Για το θέμα και συνεργασίας, ναι. Είδαμε όλο αυτό τον ανταγωνισμό και όχι τη συνεργασία. Εγώ νομίζω ότι αυτό που λέτε όντως είναι ένα μεγάλο θέμα που θα πρέπει σιγά σιγά να δούμε πώς θα το ξεπεράσουμε ή πώς θα το λύσουμε για να διευκολυνθούμε. Ταυτόχρονα μην ξεχνάμε κιόλας και τον
ακαδημαϊκό ανταγωνισμό που υπάρχει γενικά στον επιστημονικό κόσμο. Άρα πολλές φορές η πρόσβαση σε δεδομένα μένει η καταποκλειστικότητα ίσως σε κάποιο άτομο, σε κάποια ομάδα, σε κάποιο κέντρο, έως ότου μπορέσει να τα εκμεταλλευτεί, να τα δημοσιεύσει και στη συνέχεια να χρησιμοποιηθούν και από άλλους. Νομίζω το έχουμε όλοι ζήσει αυτό. Είναι ακόμα ένα θέμα που θα πρέπει σιγά σιγά να αντιμετωπίσουμε, γιατί όντως είναι αυτό που είπατε νωρίτερα. Έχουμε πανδημία, εδώ πέρα μας αφορά όλους, μας επηρεάζει όλους. Ο καθένας μας μπορεί να αρρωστήσει κιόλας. Άρα η πανδημία αυτή νομίζω ήταν μια καλή αφορμή για να βγάλουμε λίγο την αγνότητα που θα πρέπει να χαρακτηρίζει την ιατρική έρευνα και να καταλάβουμε ότι μόνο αν όλοι μαζί δουλέψουμε και ερευνητικά και σε κλινικό επίπεδο και σε επίπεδο ακόμα άλλων διαδικασιών θα μπορέσουμε να το λύσουμε το θέμα, να πάμε μπροστά και να μην το ξανασυναντήσουμε σε τόσο μεγάλη κλίμακα στο μέλλον. Λάμπη, δεν ξέρω εσύ από τη σκοπιά ενός γιατρού, αν θες να να πω και εγώ δύο κουβέντες. Να υπενθυμίσω ότι στην εποχή COVID είχαμε τη μεγαλύτερη παραγωγή επιστημονικής γνώσης ever, που λένε για τα απλά ελληνικά. Δηλαδή είχαμε τη μεγαλύτερη παραγωγή εργασιών και να πω επίσης με το μικρότερο δυνατό χρόνο κρίσης των εργασιών αυτών. Δηλαδή δημοσιεύσεις έρχονταν μέσα σε λίγες μέρες, η κρίση των εργασιών γινόταν σε λίγες μέρες και είχαμε ίσως το μεγαλύτερο αριθμό σε retraction από εργασίες. Δηλαδή εργασίες που στη συνέχεια αποσύρθηκαν λόγω κακών δεδομένων. Επομένως, σε τέτοιες περιπτώσεις, ακόμα και η ποιότητα των δεδομένων είναι σε αμφισβήτηση, γιατί και η ταχύτητα και το να προτρέξει κανείς να βγάλει δεδομένα που δεν τα έχει ο διπλανός, το δείχνει σε πολλά λαθεμένα. Να θυμίσω, ας πούμε, τα δεδομένα σε σχέση με το πρώτο εργαλείο θεραπευτικό που ήταν η χλωροκίνη. Έτσι, θυμάστε τις εργασίες που τρέξανε τότε με 99% αποτελεσματικότητα της χλωροκίνης, που οδήγησαν στη χρήση της χλωροκίνης για μεγάλο χρονικό διάστημα, μέχρι τότε απεδείχθη ότι η χλωροκίνη δεν έχει δράσει και στη συνέχεια βγήκε τελείως από τη θεραπεία. Υπήρξαν πολλές τέτοιες περιπτώσεις στη διάρκεια της πανδημίας. Όσον αφορά τις συνεργασίες, πραγματικά ήταν μηδαμινές και σε κλινικό επίπεδο και σε ερευνητικό και σε ακαδημαϊκό επίπεδο. Αλλά εγώ θα σταθώ σε κάτι που δεν συζητήθηκε μέχρι τώρα. Είναι το θέμα της αλληλεγγύης σε σχέση με την θεραπεία αλλά και με τη διαθεσιμότητα των εμβολίων. Γιατί όταν μιλάμε για 35% κάλυψη εμβολιαστική στο δυτικό κόσμο, παράλληλα έχουμε μια κάλυψη 3-1-2% σε υποανάπτυκτες περιοχές, οι οποίες είναι και αυτές που θα τροφοδοτήσουν και με κρούσματα και με μεταλλάξεις στο μέλλον. Άρα θα πρέπει κάποια στιγμή να το δούμε σφαιρικά, global όλο το θέμα αυτό, ούτως ώστε να έχουμε μια πανεμβολιαστική κάλυψη που αυτό ξέρετε σημαίνει περίπου 6 δισεκατομμύρια ανθρώπους να εμβολιαστούν για να μπορέσουμε να έχουμε το ικανοποιητικό αποτέλεσμα του τείχους ανοσίας. Αυτό λοιπόν η αλληλεγγύη για τη διαθεσιμότητα των εμβολίων είναι πάρα πολύ σημαντική πια και αυτό σημαίνει βέβαια ελάττωση τιμών, αντίγραφα εμβολίων και όλα τα σχετικά που χρειάζονται σε αυτές τις περιπτώσεις. Είναι μακρύς ο δρόμος ακόμα, η συνεργασία είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η εποχή των big data είναι εδώ τώρα για τον κορονοϊό, δηλαδή είναι απίστευτα τα δεδομένα που υπάρχουν και απίστευτες οι δυνατότητες παραγωγής γνώσης μέσα από τον κορονοϊό. Ελπίζω να οδηγηθούμε στη σωστή πλευρά και όχι στον ατομικισμό και την ιδιοτέλεια. Εξαιρετικό μήνυμα και πραγματικά εγώ το μόνο που θα διαφωνούσα είναι ότι δεν πρόκειται για αλληλεγγύη. Εδώ είναι ακόμη πιο πρωτόγονο ότι το ίδιο το συμφέρον δεν είναι από καλοσύνη ή από αγάπη. Είναι το ίδιο το συμφέρον των ανεπτυγμένων να εμβολιαστεί όλος ο κόσμος για να μην έρθει πίσω από το παράθυρο η ασθένεια. Γιώργο, σύντομα κάποια σχόλια, γιατί πρέπει να... Ναι, Κώστα πήρε τη λέξη από το στόμα μου. Δεν πρόκειται για αλληλεγγύη, πρόκειται για ζωτική σημασία. Να εμβολιαστεί. Ίδιον συμφέρον. Ίδιο συμφέρον. Να εμβολιαστεί όλο ο πληθυσμό. Θα ξεπηδήσουν μεταλλάξεις. Από την Αφρική, από την Νότια Αμερική, από τις ανεπτυσσόμενες χώρες θα ξεπηδούν μεταλλάξεις στη συνέχεια. Και οι μεταλλάξεις θα έρχονται να ακυρώνουν τους εμβολιασμούς που θα κάνουμε εμείς. Μετά σε νομίζω σε αδικήσαμε. Όχι, έχω σχετική ερώτηση με αυτό που συζητάμε τώρα. Επειδή συζητάμε για μεταλλάξεις, μπορεί οι εμβολιασμένοι ήδη ή τα εμβόλια που υπάρχουν ήδη να μην μπορούν να καλύψουν κάποιες από τις μεταλλάξεις που έχετε αναφέρει? Που θα έρθουν δηλαδή.
αν θέλετε να απαντήσω, για Ναι. τις υπάρχουσες μεταλλάξεις. Για τις υπάρχουσες μεταλλάξεις, τα υπάρχοντα εμβόλια σε μεγάλο βαθμό καλύπτουν. Ίσως υπάρχει μια μικρότερη κάλυψη όσον αφορά τη δέλτα μετάλλαξη, το ειδικό τέλεχος για κάποιο, για το AstraZeneca, ας πούμε, καλύπτει το 60 με 70% των στελεχών αυτών, που όμως και πάλι είναι πολύ ψηλό ποσοστό, και αυτό αφορά την νόσηση. Για τη βαριά νόσο και το θάνατο καλύπτουν σχεδόν το 100%, πάνω από 95%. Επομένως, δόξα τω Θεώ, με τις μεταλλάξεις που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, έχουμε την άμεση να τις καλύπτουμε με τα υπάρχοντα εμβόλια. Αν καταλαβαίνω, αυτό που ρωτάει η Νατάσα είναι... μεταλλάξεις που θα έρθουν. Υπάρχει Για τις ενδυνάμει. μεταλλάξεις που θα έρθουν δεν μπορούμε να πούμε πραγματικά τίποτα. Εν δυνάμει θα μπορούσε να έχουμε ένα συνδυασμό μεταλλάξεων ανάμεσα στα διάφορα τελέχη που κυκλοφορούν και να έχουμε δύσκολα τελέχη τα οποία να έχουν και να παρακάμψουν την ανοσιακή μας απάντηση. Ήδη μερικά από αυτά, ας πούμε, τα μονοκλονικά αντισώματα δεν είναι τόσο δραστικά απέναντί τους και χρειάζεται συνδυασμό μονοκλονικών αντισωμάτων. Μπορεί να υπάρξουν τέτοια προβλήματα, αλλά η τεχνολογία των εμβολίων που έχουμε αυτή τη στιγμή, ειδικά των mRNA, είναι τέτοια που επιτρέπει σε σύντομα χρονικά διαστήματα, 6 εβδομάδων με 8 εβδομάδων, να παράγουμε νέα εμβόλια με νέους στόχους που να καλύπτουν και τα μεταλλαγμένα στελέχη. Ο Γιώργος νομίζω έχει μεγαλύτερη εμπειρία πάνω στο θέμα αυτό, θα μπορούσε να το επιβεβαιώσει. Ναι, αυτό που φαίνεται με τις μεταλλάξεις και τα εμβόλια, με τις υπάρχουσες μεταλλάξεις και τα εμβόλια, είναι ότι τα εμβόλια προστατεύουν αρκετά σε πολύ μεγάλο βαθμό ενάντια σε αυτές τις μεταλλάξεις. Φτάνει να είμαστε εμβολιασμένοι διπλά και τριπλά. Και αυτό το δούμε και στο μέλλον, ότι πρέπει να πάμε ίσως και ένα υπερθυμιστικό τρίτο εμβόλιο για να καλύψουμε την ειδική μετάλλαξη κλπ. Δηλαδή, όσο μεγαλύτερο τίτλο αντισωμάτων έχουμε στον οργανισμό μας, τόσο μεγαλύτερη κάλυψη θα έχουμε στις υπάρχουσες μεταλλάξεις. Τώρα, σε απάντηση αυτού που έχει ερωτηθεί, κατά πόσον οι μεταλλάξεις στο μέλλον θα μας καλύπτουν με τα εμβόλια, θα καλυπτόμαστε με τα εμβόλια που έχουμε τώρα, δεν το ξέρω. Είναι πολύ πιθανό ότι κάποιες μεταλλάξεις να μην καλύπτονται από τα εμβόλια που θα έχουμε. Άρα το συμπέρασμα είναι όσο πιο γρήγορα γίνεται εμβολιασμός σε όλο τον κόσμο, ώστε να μην προκύψουν μεταλλάξεις και όχι να φοβόμαστε την δύσκολη που θα έρθει αν δεν κάνουμε τον εμβολιασμό. Απόλυτα. Νομίζω είναι ένα πολύ καλό συμπέρασμα και δεδομένου ότι ο τηλεοπτικός μας χρόνος έχει τελειώσει. Νατάσα, λυπάμαι, αλλά δεν μας παίρνει ο χρόνος να το επεξεργαστούμε περισσότερο. Ευχαριστούμε τους κύριους Γόγο, Χριστοφίδη και Τσιούτη για την παρουσία τους απόψε και για τον πολύτιμο χρόνο τους. Υπενθυμίζουμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί μας στέλνοντας τις ερωτήσεις και τα σχόλιά σας στην ηλεκτρονική διεύθυνση επιστήμη και κοινωνία @cybc.com.cy και να μας ακολουθήσετε κάνοντας like στη σελίδα της εκπομπής μας στο Facebook Επιστήμη και Κοινωνία. Βέβαια πρέπει να πούμε στους θεατές μας ότι αυτή είναι το τελευταίο, είναι το 15ο επεισόδιο, το τελευταίο της τηλεοπτικής αυτής της χρονιάς. Κατά τη διάρκεια των θερινών μηνών θα προβάλλονται κάποιες από τις προηγούμενες εκπομπές που εξακολουθούν να είναι εξαιρετικά επίκαιρες. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολλούς γύρω από αυτό. Δεν μπορώ να ευχαριστήσω όλους όσους θα ήθελα. Σίγουρα το τεχνικό και το διοικητικό προσωπικό του ΡΙΚ, με το οποίο είχαμε μια άψογη συνεργασία, και ιδιαίτερα τον σκηνοθέτη και παραγωγό τον κύριο Μουρτουβάνη, αλλά και βέβαια η ομάδα από το Ινστιτούτο Κύπρου που πλαισίωσε και βοήθησε στην παραγωγή αυτών των εκπομπών. Θέλω να ευχαριστήσω ένα αριθμό φανατικών, θα έλεγα, οπαδών και θεατών της εκπομπής που μας τροφοδότησε με σχόλια επικοδομητικά, κριτική και εισηγήσεις για μελλοντικές εκπομπές, οι οποίες ήταν εξαιρετικά χρήσιμες για το σχεδιασμό και την επιλογή των θεμάτων και των συνομιλητών μας. Θα ήθελα να ευχαριστήσουμε, βέβαια πρέπει να πούμε ότι η οργάνωση Φίλοι του Ινστιτούτου Κύπρου
έπαιξε καθοριστικό ρόλο σε αυτό, τόσο στην ανατροφοδότηση ιδεών, αλλά και στην οργάνωση της ίδιας εκπομπής, μια και αυτοί την πρότειναν σαν μια καλή συνεργασία ανάμεσα στο ΡΙΚ και στο Ινστιτούτο Κύπρου, και ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο του Συλλόγου, τον δήμαρχο μάλιστα Κηφαίας, Δόκτωρα Πέτρο Καρεκλά. Στο τέλος πρέπει να ευχαριστήσουμε την εταιρεία Μετοκεμή, που τόσο γενναιόδωρα και αποκλειστικά υποστήριξε με χορηγίες της την σειρά αυτή, και βέβαια τον εμπνευστή, ιδρυτή και διευθύνοντα διοικητικό σύμβουλο της εταιρείας, τον Δόκτωρα Ανδρέα Πίτα, γνωστό με Κίνα όχι μόνο των τεχνών αλλά και των επιστημών. Και με αυτό να σας ευχηθώ καλό καλοκαίρι.